η ανωδική φάση των επιτοκίων, αλλά και η πρόσφατη τραπεζική κρίση σε χώρα εκτός της ζώνης του ευρώ, έχει δημιουργήσει ένα καινούριο κοκτέιλ αβεβαιότητος, το οποίο όμως πιστεύω ότι δεν μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στον ελληνικό τραπεζικό κλάδο. Και εξηγούμε. Καταρχήν, η χώρα είναι μία ανάσα από την επενδυτική βαθμίδα μετά από πολλά χρόνια. Κατά δεύτερον, η πρόσφατη κρίση στις περιφερειακές τράπεζες των ΗΠΑ και η περίπτωση της Credit Suisse έχουν δομικά χαρακτηριστικά που δεν συναντώνται στη μέση ευρωπαϊκή συστημική τράπεζα. Πιστεύω ότι οι ευρωπαϊκές τράπεζες είναι καλύτερα τοποθετημένες να αντιμετωπίσουν αυτή την περίοδο αβεβαιότητος. Σε αυτόν τον ευρωπαϊκό χάρτη, οι ελληνικές τράπεζες δεν υπολείπονται. Τουναντίον, θα έλεγα, σε πολλές περιπτώσεις έχουν καλύτερες επιδόσεις λόγω και της δουλειάς που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Σε ό,τι αφορά την Alpha Bank, η προσήλωσή μας σε υψηλούς δείκτες ρευστότητας, υψηλότερους από το ευρωπαϊκό μέσον όρο, η προσήλωσή μας σε μια διευρυμένη καταθετική βάση λιανικής χωρίς συγκεντρώσεις και η διακράτηση ρευστοποιήσιμων περιουσιακών στοιχείων είναι βασικοί πυλώνες της στρατηγικής διαχείρισης ενεργητικού παθητικού. Σε αυτό το περιβάλλον δεν είναι παράλογο να δει κάποιος επιβράδυνση της πιστωτικής επέκτασης και στην Ελλάδα. Δεν το ζήσαμε αυτό το 2022, όπου υπήρχε μεγάλη οικονομική μεγένθηση. Βλέπουμε όμως την οικονομική επιβράδυνση, την πιστωτική επιβράδυνση το πρώτο τρίμηνο του 2023. Να αναφέρω κάποιους λόγους για τους οποίους πιστεύω ότι μπορεί να αναστραφεί αυτή η τάση. Έχουμε γίνει αποδέκτης ως χώρα κονδυλίων από την Ευρωπαϊκή Ένωση που θα οθήσουν τις επενδύσεις. Το Ταμείο Ανθεκτικότητος είναι ύψους 31 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ήδη έχουν ανέβει 381 επενδυτικά σχέδια προϋπολογισμού 12 δις και αυτό οθεί επενδύσεις και επομένως πιστωτική επέκταση. Η ανάγκη για επενδύσεις στη χώρα υπάρχει, δεν έφυγε, για να καλύψει το επενδυτικό κενό της τελευταίας δεκαετίας. Και αυτό επίσης θα υποστηρίξει την πιστωτική επέκταση και οι ελληνικές τράπεζες είναι σε καλύτερη θέση από ό,τι στο παρελθόν για να υποστηρίξουν αυτά τα επενδυτικά σχέδια. Και τέλος, επαναλαμβάνω, η επενδυτική βαθμίδα θα μειώσει το κόστος χρηματοδότησης για τις τράπεζες και για τις επιχειρήσεις και θα βελτιώσει το feasibility πολλών επενδυτικών έργων, καθότι μειώνεται το country risk. Στην Α, όπου το 2022 πήραμε πάλι την πρωτιά στην επιχειρηματική πίστη, είμαστε προσιλωμένοι στην ενίσχυση της επιχειρηματικότητας και εν γέννη της ελληνικής οικονομίας και νομίζω ότι την ίδια φιλοδοξία έχουν και οι άλλες τράπεζες στην Ελλάδα. Εν τέλει, πιστεύω ότι μεσοπρόθεσμα θα έχουμε πιστωτική επέκταση και αυτό προβλέπει ο επιχειρησιακός μας σχεδιασμός.